Μάτι την παρουσίαση του βιβλίου της κυρίας Παπαδημακοπούλου με τίτλο «Όταν ξέρεις αγαπάς». Το πρώτο βιβλίο της κυρίας Παπαδημακοπούλου βγήκε το 2012, κυκλοφόρησε το 2012 το πρώτο βιβλίο της και μας επισκέφτηκε το 2013, όπου είχαμε την τιμή και πάλι να προλογίσει το βιβλίο της συγγραφέα η κυρία Ζαπουνίδου. Μετά, το 2013, κυκλοφόρησε το δεύτερο βιβλίο της συγγραφέας, όπου συζητήσαμε για μια παρουσίαση και τότε η συγγραφέας μου είπε «Σάβα, δεν θέλω το 2014 να κάνω παρουσιάσεις, γιατί ετοιμάζω κάτι το οποίο θα κάνει θράψη το 2015». Ναι, εντάξει, δεν θα κάνουμε παρουσιάσεις. Φέτος με πολύ μεγάλη χαρά παρουσιάζουμε το βιβλίο «Όταν ξέρεις αγαπάς». Ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Ζαπουνίδου και πάλι που θα προλογίσει το βιβλίο και μου έκανε την τιμή να δεχτεί την πρότασή μου, τη συγγραφέα που βρέθηκε από την Αθήνα απόψε μαζί μας και την Εμμανουέλα Μαργίλα που θα διαβάσει τα αποσπάσματα μοναδικά όπως πάντα. Σας ευχαριστώ πολύ. Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα. Θα ξεκινήσω να κάνω την παρουσίαση του βιβλίου από τον τίτλο του «Όταν ξέρεις να αγαπάς». Πράγματι, όταν υπάρχει πραγματική αγάπη, τότε δινόμαστε, θυσιαζόμαστε, παλεύουμε και ξεπερνάμε όλα τα εμπόδια που θα παρουσιαστούν. Αγάπη πολυδιάστατη, παντού, σε όλη μας τη ζωή, σε όλες τις ηλικίες. Αγάπη με όλη τη δυναμική, χωρίς εξάντληση, χωρίς όρια και περιορισμούς. Αγάπη για τα παιδιά μας και την οικογένειά μας. Αγάπη στη δουλειά μας, στο συνάνθρωπο, στην κοινωνία. Αγάπη στους θεσμούς, στη δημοκρατία και κυρίως στην αλήθεια και τη συνέπεια. Πόσο μας λείπει τελευταία. Αγάπη με αυτοθυσία. Η ηρωίδα του βιβλίου είναι κόρη ευκατάστατης οικογένειας. Ζει σε ένα μεγάλο αρχοντικό σπίτι με κήπους και με υπηρέτες. Ο πατέρας της μεγαλοδικηγόρος των Αθηνών. Η μητέρα της αριστοκράτισσα με πεζά όμως ενδιαφέροντα. Η Ιόλη είναι φοιτήτρια της νομικής σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών στο τελευταίο έτος. Άριστη στα μαθήματά της, αλλά και άριστη στο χαρακτήρα. Δεν επηρεάζεται από τα πλούτη της οικογένειάς της, σε αντίθεση με τη μητέρα της που πάντα της θυμίζει να φέρεται όπως αρμόζει σε μια γόνο μιας πλούσιας αρχοντικής αστικής οικογένειας. Η παρέα της, μη αποδεκτή από τη μητέρα της, είναι η Χριστίνα, η κολλητή της, η Ζωή, ο Μάνος, ο Φίλιππος, ο Γιώργος και ο Αντώνης. Παιδιά από απλές μικροαστικές οικογένειες, όλα δεμένα μεταξύ τους. Στις συναντήσεις τους συζητάνε για τους καθηγητές τους, τα μαθήματα, αλλά και κάθε τι που απασχολεί τον καθένα τους. Η Ιόλη πριν από 2 χρόνια είχε δεσμό με ένα νεαρό του περιβάλλοντός τους, πλούσιο, τελειωμένο δικηγόρο, που δεν μπόρεσε όμως να ανεχτεί τον εγωισμό και την κοινικότητά του και γι' αυτό τον χώρισε. Όμως η μοίρα της επιφύλασε κάτι το συνταρακτικό. Τον κεραυνοβόλο έρωτα, το μεγάλο έρωτα που συναντάς μία φορά στη ζωή σου, ο οποίος έρωτας καταλήγει στη βαθιά αγάπη για όσα χρόνια κι αν περάσουν. Κάποια μέρα στη σχολή είδε μακριά ένα νεαρό που την κοίταζε επίμονα, το ίδιο και εκείνη, καθώς τον παρατηρούσε. Εντύπωση της έκανε το μελαγχολικό του βλέμμα. Αυτό ήταν. Πρώτα με το βλέμμα και έπειτα με την τυχαία γνωριμία τους ερωτεύτηκαν παράφορα. Τα μάτια ανταμώθηκαν και οι ματιές αγκαλιάστηκαν. Τον ερωτεύτηκε χωρίς να γνωρίζει κάτι γι' αυτόν. Ο Στέφανος, αυτός ήταν το όνομά του, ήταν και αυτός φοιτητής της νομικής, αλλά σε διαφορετικό έτος. Θείος του ήταν ο καθηγητής του ποινικού δικαίου της νομικής σχολής. Γνωρίζοντας τον ακέραιο χαρακτήρα της Ιόλης, δεν δίστασε να μεσολαβήσει να έρθουν οι 2 νέοι πιο κοντά.
Και έτσι ξεκινάει η ερωτική του ζωή, στην αρχή ανέμελη. Όμως ο Στέφανος έκρυβε κάποιο μυστικό που φοβόταν να της το πει. Άτομο όμως σωστό και ειλικρινές, δεν ήθελε να προχωρήσει περισσότερο μαζί της. Βασανιζόταν από το μεγάλο του μυστικό. Ένα φοβερό μυστικό. Ο Στέφανος ήταν οροθετικός, ήταν φορέας του AIDS. Η Ιόλη για μία στιγμή λυγίζει. Όμως αμέσως συνέρχεται και στέκεται δίπλα του όπως πριν μάθει το μυστικό του. Όχι από ήκτο, αλλά από αγάπη. Αν δεν ακούγεται. Η Ιόλη ξαφνικά ένιωσε τη γη να χάνεται κάτω από τα πόδια της. Ήξερε καλά τι σήμαινε αυτό που της έλεγε. Με σημαντικότερο όλων ότι δεν υπήρχε τρόπος ίασης, καμία πιθανότητα επιστροφής. Και τότε ένιωσε έναν δυνατό πόνο βαθιά στο στήθος της, που όμοιό του δεν είχε νιώσει ποτέ ξανά. Ο Στέφανος με κάθε ειλικρίνεια εξιστορεί τη ζωή του ως τη στιγμή που χτυπήθηκε από αυτή την ασθένεια. Της λέει πως κάθε Πέμπτη που τον χάνει πηγαίνει σε ειδικό γιατρό που τον παρακολουθεί. Ο πατέρας του Στέφανου, ορφανός από μητέρα ο Στέφανος, είναι γνωστός εισαγγελέας των Αθηνών. Τον αποκηρύσει, δεν τον δέχεται και δεν του συγχωρεί την απερισκεψία του. Ο μόνος που συμπαραστέκεται και είναι δίπλα του σε όλη αυτή την περίοδο είναι ο θείος του, ο αδελφός του πατέρα του, καθηγητής της νομικής σχολής. Η Ιόλη τον στηρίζει, πηγαίνει μαζί του στις επισκέψεις, στο γιατρό, παίρνει σημαντικές αποφάσεις και μαθαίνει πολλά γύρω από το πώς πρέπει να συμπεριφέρεται σε μια τέτοια είδους περίπτωση ασθενούς. Όταν οι φίλοι της μαθαίνουν τυχαία από το Μάνο για την περιπέτειά του Στέφανου, τον απορρίπτουν, νομίζοντας ότι εκείνη δεν γνωρίζει γι' αυτό τίποτα. Όμως ο Μάνος, που αυτός το έμαθε πρώτος μετά από πολλές σκέψεις και με συναισθήματα θυμού και οργής απέναντι στο πρόσωπο του Στέφανου, θυμήθηκε μία συζήτηση που είχαν κάνει 2 χρόνια πριν. Όταν ξέρεις να αγαπάς, ξέρεις και να θυσιάζεσαι. Αυτά ακριβώς ήταν τα λόγια της. Γιατί η Ιόλη, αν και μικρή στην ηλικία, πίστευε στα βαθιά, πηγαία και αληθινά συναισθήματα. Φυσικά, φώναξε. Για να κάνεις εσύ το κέφι σου, θέτεις τη ζωή της Ιόλη σε κίνδυνο. Σε ένα θανάσιμο κίνδυνο, χωρίς μάλιστα η ίδια να γνωρίζει το παραμικρό. Ο Στέφανος τον κοίταξε με ένα αδιευκρίνιστο βλέμμα. Δεν μπορούσε να το ερμηνεύσει. Ήταν αλόκοτα ήρεμο. Σαν να έκρυβε μια αλήθεια που δεν ήθελε να του την εκμυστηρευτεί. Εδώ κάνεις λάθος. Δεν κάνω το κέφι μου με την Ιόλη. Ωστόσο, έκανε μια μικρή παύση. Η Ιόλη γνωρίζει τα πάντα. Αυτό ήταν κάτι που ο Μάνος δεν περίμενε σε καμία περίπτωση να ακούσει. Κάθε άνθρωπος που γνώριζε την Ιόλη ήξερε πόσο συναισθηματικό άτομο ήταν. Δενόταν με τους ανθρώπους και πίστευε στα βαθιά, πηγαία και αληθινά συναισθήματα. Αμέσως θυμήθηκε μια συζήτηση που είχαν κάνει 2 χρόνια πριν. Όταν ξέρεις να αγαπάς, ξέρεις και να θυσιάζεσαι. Αυτά ακριβώς ήταν τα λόγια της. Τότε του είχαν φανεί ποιητικά και όμορφα. Τώρα όμως που σκεφτόταν πως η φίλη του βρισκόταν με τη θέλησή της εκτεθειμένη σε έναν τόσο μεγάλο κίνδυνο, δεν συνέχιζε να τα βλέπει έτσι. Η Ιόλη με τον τρόπο της και με τη θέλησή της, γιατί δεν ήθελε να χάσει τους φίλους της, καθώς τους ήθελε δίπλα της, κατορθώνει να τους φέρει κοντά του. Πιο κοντά από ό,τι πριν, ξεπερνώντας όποια ταμπού είχαν για τον Στέφανο. Ο Στέφανος, μετά από συζήτηση που είχε με το Μάνο, προσπαθεί να την αποθήσει και γι' αυτό φεύγει στη Θεσσαλονίκη. Εκεί κρύβεται. Εκείνη τον ψάχνει στο σπίτι του, παντού, και τελικά πηγαίνει στο θείο του, ο οποίος της λέει που βρίσκεται ο Στέφανος.
της δίνει και ένα σημείωμα. Το διαβάζει. Ιόλη, δεν περιμένω να καταλάβεις. Ίσως κι εγώ να μην καταλάβαινα, αν ήμουν στη θέση σου. Ίσως να μην είχα καν μπλεχτεί σε αυτή την ιστορία. Όπως και να έχει ό,τι συνέβη μεταξύ μας, αν και όμορφο, ήταν ένα τεράστιο λάθος. Όχι για μένα, αλλά για σένα. Μπορεί εγώ να έχω καταδικαστεί να ζω σαν καταραμένος, εσύ όμως δεν έχεις καμιά υποχρέωση να το κάνεις και εγώ κανένα δικαίωμα να στο ζητήσω. Θα μου πεις ότι ούτως ή άλλως δεν στο ζήτησα και θα έχεις δίκιο. Αλλά με το να στο επιτρέπω δεν γίνομαι λιγότερο εγκληματίας. Γιατί αυτό θα ήμουν οι όλοι, αν το άφηνα να συνεχιστεί κι άλλο. Ένας εγκληματίας που θα έφαζε κάθε μέρα σε κίνδυνο το κορμί και την ψυχή σου. Και αν αυτός ο δαίμονας με τον οποίο ζω ήταν ό,τι χειρότερο μου είχε συμβεί, από την ημέρα που σε γνώρισα υπάρχει κάτι ακόμα χειρότερο. Η πιθανότητα να σε κάνω να ζεις με τον ίδιο δαίμονα που βασανίζει εμένα. Κάτι που δεν θα το άντεχα. Όμως ακόμα κι αν δεν συνέβαινε ποτέ κάτι τέτοιο, θα ερχόταν η μέρα που θα υπέφερες. Η μέρα που δεν θα ήμουν πια εδώ. Και εσύ θα είχες χάσει τη ζωή που σου άξιζε. Θα την είχες αφήσει να γλιστρήσει ανάμεσα από τα δάχτυλά σου μόνο και μόνο για μένα. Και δεν το αξίζω. Δεν αξίζω τόση ευτυχία, τόση αυτοθυσία. Αντιθέτως, εσύ αξίζεις τα πάντα και πάνω απ' όλα μια φυσιολογική ζωή, την οποία μόνο μακριά μου μπορείς να την έχεις. Σε παρακαλώ μη με μισήσεις. Συγχώρεσέ με που έφυγα έτσι, μα κυρίως συγχώρεσέ με που επέτρεψα να συμβεί ό,τι συνέβη. Αν δεν το είχα κάνει τώρα δεν θα ήμασταν σε αυτό το σημείο. Συγχώρεσέ με Ιόλη και σε παρακαλώ ό,τι κι αν συμβεί μην ξεχάσεις ποτέ. Όχι εμένα, αλλά την αγάπη που νιώθω και που πάντα θα νιώθω για σένα. Γιατί ακόμα κι αν είμαι μακριά σου δεν θα πάψω ποτέ να σε αγαπώ και να σε σκέφτομαι. Γιατί ακόμα και να το ήθελα δεν έχω τη δύναμη να το κάνω. Αν και, για να είμαι ειλικρινής, δεν θέλω να το κάνω. Θέλω ωστόσο εσύ να μου υποσχεθείς ότι θα το κάνεις. Θέλω να μου υποσχεθείς ότι θα πάψεις να με αγαπάς και να με σκέφτεσαι. Έτσι είναι καλύτερα. Να προσέχεις ομορφιά μου και να είσαι ευτυχισμένη. Σ' αγαπάω. Πάντα θα σ' αγαπάω, Στέφανος. Το διαβάζει, όμως εκείνη δεν πτωείται. Τον ψάχνει και τον ξαναφέρνει κοντά της. Οι γονείς της Ιόλης το μαθαίνουν από τον πρώην σύντροφό της με τον πιο άσχημο τρόπο. Τα νέα του σκοτώνουν συναισθηματικά και την απομακρύνουν από κοντά τους. Η Ιόλη και ο Στέφανος παίρνουν πτυχίο και παντρεύονται, ξεπερνώντας τις αντιρρήσεις όλων γύρω τους. Η ζωή τους κυλάει όπως θα κυλούσε και μια υγιούς οικογένειας. Όμως, η Ιόλη, μετά από μια επίσκεψη σε ένα ίδρυμα για εγκαταλελειμμένα παιδιά, νιώθει έντονα το συναίσθημα της μητρότητας και τον πόνο της απουσίας ενός παιδιού από τη ζωή της. Και τότε παρουσιάζονται σύννεφα στη σχέση τους. Θέλει να υιοθετήσει ένα παιδί που το αγάπησε και την αγάπησε αμέσως μόλις το είδε στις πρώτες επισκέψεις της στο ίδρυμα. Η σχέση τους περνάει μια έντονη κρίση και για ένα διάστημα η συμβίωση είναι πολύ δύσκολη. Ο Στέφανος, νιώθοντας τύψεις και ενοχές, φεύγει από κοντά της, καθώς θεωρεί ότι ήταν υπεύθυνος για το ανικανοποίητο αίσθημα της μητρότητος που είχε φωλιάσει μέσα της. Η κοινωνία για άλλη μια φορά είναι σκληρή απέναντί της, καθώς αποφασίζει να υιοθετήσει το παιδί. Έτρεξε σε όλες τις υπηρεσίες, αλλά παντού συναντούσε δυσκολίες και κλειστές πόρτες. Ακόμα και ο Στέφανος δεν της εμπαραστεκόταν στην προσπάθειά της αυτή. Τελικά, νίκησε η αγάπη που του είχε, αλλά και το ποίησμα της και η θέλησή της για μια ολοκληρωμένη οικογένεια. Ο πατέρας της, που όλα αυτά τα χρόνια την είχε απομακρύνει από κοντά του, σαν από μηχανής θεός, ξαναβρίσκεται στο πλευρό της. Όλα αυτά τα χρόνια, με το δικό του τρόπο,
παρακολουθούσε τις εξελίξεις στη ζωή της κόρης του και προσπαθούσε, χωρίς να το ξέρει η ίδια, να τη βοηθήσει στην προσπάθειά της να υιοθετήσει το παιδί. Έψαξε και βρήκε τη μητέρα του παιδιού, καθώς ως νομικός που ήταν γνώριζε ότι αν συνενούσε η μητέρα του παιδιού θα γινόταν υιοθεσία. Ο Στέφανος ζητά και αυτός τη βοήθεια του πατέρα του. Εκείνος αρνείται για μια ακόμη φορά. Εξακολουθούσε και ήταν ανένδοτος, καθώς δεν μπορούσε να συγχωρήσει στο γιο του την επιπολαιότητά του και να αποδεχτεί την ασθένειά του. Όμως τα δυο παιδιά, περνώντας τις συμπληγάδες της ζωής, κατόρθωσαν το ακατόρθωτο. Έσπασαν τα ταμπού απέναντί τους. Όχι μόνο ο πατέρας της Ιόλης, αλλά και ο πατέρας του Στέφανου τώρα στάθηκαν τελικά στο πλευρό τους. Και το τέλος της ιστορίας το αφήνω σε εσάς, που ξέρω ότι όταν διαβάσετε το βιβλίο θα καταλάβετε το μεγαλείο της αληθινής αγάπης. Το βιβλίο έχει 28 κεφάλαια. Στο καθένα από αυτά και ένα εμπόδιο που η Όλη και ο Στέφανος το ξεπερνούν με την αγάπη τους για τη ζωή, με την ψυχική δύναμη της Ιόλης, με το πείσμα της και τη συμπαράσταση του Στέφανου. Ο επίλογος, η ιστορία της ζωής τους, από τη στιγμή της γνωριμίας τους και έπειτα. Η πρώτη τους συνάντηση, το πρώτο τους φιλί, η στιγμή που τους αποκάλυψε την αλήθεια, όταν την άφησε γιατί νόμιζε πως αυτό ήταν το σωστό. Γεγονότα ευχάριστα, αλλά και γεγονότα γεμάτα πόνο και δάκρυα, βουτυγμένα στην απελπισία και στη συνεχή αναζήτηση και προσπάθεια. Πολλοί με ρωτάνε γιατί συνεχίζω να παλεύω. Αλήθεια, γιατί το κάνω? Η απάντηση είναι εύκολη. Το κάνω γιατί ο πατέρας μου με έμαθε να είμαι αγωνίστρια. Το κάνω γιατί κάποτε πάλεψα κι εγώ η ίδια για τον εαυτό μου, για το μέλλον μου, ακριβώς για τον ίδιο σκοπό. Το κάνω γιατί πιστεύω στους ανθρώπους. Πιστεύω πως μπορούν να γίνουν καλύτεροι, να ανοίξουν την καρδιά τους και να καταλάβουν. Αν έχω κουραστεί, ποιος δεν θα είχε κουραστεί στη θέση μου? Αλλά αυτό δεν σημαίνει πως θα τα παρατήσω. Δεν θα το κάνω ποτέ. Τα τελευταία χρόνια η Όλη και ο Στέφανος δεν έχουν σταματήσει να προσπαθούν να αλλάξουν τα πράγματα. Υπάρχουν τόσα ζευγάρια που δεν μπορούν ή που δεν τολμούν να προσπαθήσουν επειδή ξέρουν ότι για διάφορους λόγους δεν θα καταφέρουν αυτό που θέλουν. Και το αποτέλεσμα είναι να μένουν παιδιά στα αζήτητα και να μεγαλώνουν χωρίς αγάπη και τρυφερότητα και άνθρωποι που θα μπορούσαν να γίνουν εξαιρετικοί γονείς να πεθαίνουν με το μαράζι της επιθυμίας που έμεινε σκέψη και συναίσθημα ανικανοποίητο και ανολοκλήρωτο. Ζούνε η Όλη και ο Στέφανος για τη μέρα που θα έρθει η αλλαγή και δεν θα είναι ένα μόνο όνειρο, αλλά μια υπέροχη πραγματικότητα που θα είναι ευτυχισμένοι καθώς με τη θέλησή τους και το πείσμα τους θα έχουν συμβάλει και αυτοί στην ευτυχία των συνανθρώπων τους. Καθώς μαζί είχαν κατορθώσει να ξεπεράσουν όσα προβλήματα είχαν βρεθεί στο δρόμο τους. Και όσο δύσκολο κι αν ήταν, πάντα το κατάφερναν γιατί ήταν μαζί, γιατί ήταν μαχητές και γιατί ήξεραν ότι πραγματικά αξίζει να αγωνίζεσαι στη ζωή. Κοιτάζω πίσω στο παρελθόν μου και βλέπω τις επιλογές που έκανα, τις αποφάσεις που πήρα και που με οδήγησαν εδώ που είμαι σήμερα και ξέρετε κάτι, δεν μετανιώνω για τίποτα. Ακόμα και αν μπορούσα να γυρίσω το χρόνο πίσω, πάλι τις ίδιες επιλογές θα έκανα, τις ίδιες αποφάσεις θα έπαιρνα. Και αυτό γιατί θα ήμουν ο ίδιος άνθρωπος, θα είχα τις ίδιες ανάγκες. Ξαπλώνω το βράδυ στην αγκαλιά του Στέφανου και σκέφτομαι πόσο τυχερή είμαι που τον συνάντησα. Πόσο μεγάλη ευλογία είναι για μένα η αγάπη του. Και δάκρυα ανεβαίνουν στα μάτια μου. Βλέπω το γιο μου να μεγαλώνει και να γίνεται ένας υπέροχος άντρας που αποφάσισε να ακολουθήσει τα χνάρια μας και να σπουδάσει νομική για να μας βοηθήσει στον αγώνα μας. Και η καρδιά μου πλημμυρίζει από τρυφερότητα για αυτό το υπέροχο πλάσμα που μεγάλωσα
και που έδωσε άλλο νόημα στη ζωή μου. Αν ήθελα να ξεχάσω τον πόνο και τις δύσκολες στιγμές, εννοείται πως όχι. Γιατί τελικά αυτά είναι τα στοιχεία που έπαιξαν το μεγαλύτερο, τον πιο σημαντικό ρόλο. Μέσα από αυτά γίναμε πιο δυνατοί. Αναγεννηθήκαμε από τις τάχτες μας και βρήκαμε το κουράγιο που χρειαζόμασταν και την απαραίτητη δύναμη για να συνεχίσουμε. Και αυτό θα κάνουμε μέχρι τέλους. Το θέμα του βιβλίου διαχρονικό. Πόσα και πόσα άτομα υπάρχουν γύρω μας, κουβαλώντας το δικό του σταυρό. Όμως, και εμείς, πόσες φορές σκύψαμε πάνω τους, πόσες φορές ακούσαμε το πρόβλημά τους και πόσες φορές προσπαθήσαμε να απαλύνουμε τον πόνο τους. Η συγγραφέας, με το γλαφυρό λόγο της, μας επιτρέπει να αισθανθούμε άμεσα την ουσία του βιβλίου. Εικόνες από τις γειτονιές της Αθήνας, από τα στέκια που πήγαινε η Ιόνη με τους φίλους της και από τις όμορφες τοποθεσίες που βρισκόταν με τον Στέφανο, οπτικοποιούν πετυχημένα την αφήγηση και αισθανόμαστε να περπατάμε μαζί τους. Γίνεσαι ένα με τους πρωταγωνιστές του βιβλίου και νιώθεις κι εσύ πρωταγωνιστής. Στο κείμενο υπάρχουν συνεχείς ανατροπές, κάτι που κρατάει αμύωτο το ενδιαφέρον του αναγνώστη. Η συγγραφέας παίρνει μέρος η ίδια στη δράση και μεταφέρει τις ανατροπές της ιστορίας με έναν τρόπο ήπιο και όχι οξύ, αφήνοντάς μας να αισθανθούμε το μεγαλείο της ψυχής των δύο πρωταγωνιστών. Τα συναισθήματα των ηρώων αποτυπώνονται με μοναδικό τρόπο και ένα θέμα που εξακολουθεί δυστυχώς ακόμα και σήμερα να είναι ταμπού, παρουσιάζεται αναλυτικά, βοηθώντας τον αναγνώστη να ανατρέψει στερεότυπα. Η συγγραφέας με την ευαισθησία και την αγάπη της προς τον άνθρωπο κατορθώνει να ρίξει φως σε ένα θέμα που τις περισσότερες φορές δεν θέλουμε να ξέρουμε ότι υπάρχει. Δεν φοβάται πως μπορεί να προκαλέσει αντιδράσεις και έτσι αποδεικνύει πως η τέχνη πρέπει να υπηρετεί τον άνθρωπο χωρίς προκαταλήψεις και ταμπού. Γιατί όταν ξέρεις να αγαπάς, ξέρεις και να παλεύεις ενάντια σε όλα και σε όλους. Πριν από 3 χρόνια, το Δεκέμβριο του 2012, παρουσίασα το πρώτο βιβλίο της Γιώτας με τον τίτλο «Ξεπεσμένοι άγγελοι» και πάλι από τις εκδόσεις Μάτι. Τότε της ευχήθηκα να συνεχίσει να γράφει, γιατί κατάλαβα από αυτά που έχω διαβάσει όλα αυτά τα χρόνια της ζωής μου ως έφηβη, ως ερωτευμένη φοιτήτρια, ως εκπαιδευτικός, ως σύζυγος και ως γιαγιά, ότι έχει ταλέντο. Εκείνο που διαπίστωσα όμως πιο έντονα είναι ότι μπροστά μας έχουμε μια ευαίσθητη ανθρώπινη ψυχή που θέλει να μοιραστεί μαζί μας όλο το ψυχικό της πλούτο. Για το τέλος θα ήθελα να συγχαρώ και τον εκδότη, τον Σάβα, τον Προβατίδη, ο οποίος πίστεψε από την πρώτη στιγμή στη Γιώτα και ανέλαβε την έκδοση των βιβλίων της. Και να τον ευχαριστήσω που με επέλεξε να παρουσιάσω στην Κατερίνη και αυτό το βιβλίο της. Το έζησα πραγματικά. Σας ευχαριστώ όλους και όλες. Και την Εμμανουέλα, ναι, και την Εμμανουέλα. Καλησπέρα και από μένα. Πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας απόψε. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή να σας έχουμε κοντά μας. Θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Μέρη Ζαπουνίδου που για μια ακόμα χρονιά μου έκανε την τιμή να μιλήσει για το βιβλίο μου και όπως και την προηγούμενη φορά με συγκίνησε πάρα πολύ. Όπως και η Εμμανουέλα με τα αποσπάσματα που διάβασε σε αγαπημένα μου κομμάτια έτσι που έχω ένα ιδιαίτερο δέσιμο μαζί τους και το έκανες με τρόπο μοναδικό, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πριν πω τις 2 λόγια για το βιβλίο, θέλω να ευχαριστήσω και τον εκδότη μου, που δεν ξέρω τι συζητάει και με τον άντρα μου πίσω. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Σάβα. Πρώτα απ' όλα γιατί πίστεψε εξ αρχής στην πένα μου και μπήκε στη διαδικασία να εκδώσει τα βιβλία μου. Πολύ περισσότερο για το συγκεκριμένο βιβλίο, γιατί εξαιτίας του θέματος που πραγματεύεται, θεωρώ ότι δεν θα ήταν εύκολη απόφαση για έναν εκδότη
να πει ότι θα τολμήσω και θα ρισκάρω να το βγάλω και να το εκδώσω. Μάλιστα, εγώ όταν του στείλω το χειρόγραφο δεν του είπα τι θέμα έχει, σε αντίθεση με τις προηγούμενες φορές. Του είπα πάρ' το, διάβασέ το και θα το συζητήσουμε μετά. Δεν θα πω ποια ήταν η αντίδραση του όταν το διάβασε, θα πω μόνο ότι με χαροποίησε πάρα πολύ και τον ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη και για τη μοναδική δουλειά που έχει γίνει στο βιβλίο. Και την Ελίνα τη Μιαούλη για την επιμέλειά της που ήταν φοβερή για μια ακόμα φορά, και τη Θάλια την Κεφαλίδου που μας έκανε ένα εξαιρετικό εξώφυλλο που θεωρώ έτσι ότι έχει και ένα πολύ ωραίο συμβολισμό. Γιατί η πεταλούδα σε κάποιες έτσι χώρες συμβολίζει την ψυχή και την αλλαγή που έχει ο άνθρωπος μέσα στην πορεία της ζωής του. Οπότε νομίζω ότι κατάφερε και τα έδεσε έτσι με έναν πολύ όμορφο τρόπο. Η αλήθεια είναι ότι όταν συζήτησα με κάποιους, όταν πρωτοκυκλοφόρησε το βιβλίο, η πρώτη τους ερώτηση ήταν γιατί επέλεξες να ασχοληθείς με ένα τέτοιο θέμα το οποίο ίσως να αποθούσε κάποιον αναγνώστη από το να το επιλέξει. Θέλω να πιστεύω ότι όσοι γράφουμε, πέραν από το να αφηγούμαστε έτσι ωραίες συναισθηματικές ιστορίες με τις οποίες μπορεί να ταυτιστεί ο αναγνώστης, ότι θέλουμε να μιλάμε και για πράγματα τα οποία είναι λίγο πιο ουσιαστικά μέσα από τα έργα μας. Να εξελιζόμαστε ως συγγραφείς και να εξελιζόμαστε ως άνθρωποι και να μπορούμε να μιλάμε για πράγματα που ίσως δεν έχουμε πάντα την άνεση να το κάνουμε. Δυστυχώς, παρά που ζούμε στο 2015, υπάρχουν πάρα πολλά κοινωνικά ταμπού. Υπάρχουν λέξεις οι οποίες τρομοκρατούν. Η οροθετικότητα και ο ιός του AIDS είναι λέξεις οι οποίες προκαλούν πανικό στο άκουσμά τους. Γενικά έχουμε μια τάση να θεωρούμε ότι ξορκίζουμε το κακό με το να μην αναφερόμαστε σε κάποια πράγματα. Το ίδιο ισχύει και για τον καρκίνο που είναι κάποια χρόνια. Σήμερα είναι μια λέξη την οποία τη χρησιμοποιούμε και λέμε ότι αυτός είναι καρκινοπαθής. Κάποτε δεν το λέγαμε έχει την κακιά αρρώστια. Και νομίζω ότι έχει να κάνει πολύ και με το θέμα της ηθικής. Ειδικά στην Ελλάδα νομίζω ότι έχουμε μάθει να ζούμε μέσα στα πλαίσια μιας ηθικολογίας η οποία επί της ουσίας είναι καθαρά εικονοπλαστική και δεν έχει καθόλου βάθος και ουσία. Άλλωστε για μένα η ηθική αλλάζει με τα χρόνια και προσαρμόζεται σύμφωνα με τις συνθήκες της ζωής. Όπως είπαμε και χθες στη Θεσσαλονίκη, ο κύριος Γκέντζος, στα χρόνια της γιαγιάς μου, μια κοπέλα δεν μπορούσε να έχει δεσμό με ένα νεαρό, αν δεν ήταν αραβωνιασμένη και δεν το ενέκρινε η οικογένεια. Στα χρόνια της μητέρας μου μπορούσε να έχει, αλλά όχι φανέρα. Στα χρόνια τα δικά μου μπορούσαμε να τον φέρουμε και να τον γνωρίσουμε και να μπαινοβγαίνει και σπίτι μας. Στα χρόνια που θα μεγαλώσουν τα δικά μας τα παιδιά δεν ξέρω τι θα γίνεται. Αλλά θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο προσαρμόζεται. Η οροθετικότητα είναι μια κατάσταση η οποία προκαλεί πάρα πολύ μεγάλο και έντονο στιγματισμό. Ακόμα και οι ίδιοι άνθρωποι, οι οποίοι είναι φορείς, δεν τολμάνε να το πούνε πολλές φορές. Γιατί το στίγμα και το ταμπού που υπάρχει γύρω από την ασθένεια είναι τεράστιο, όπως και η παραπληροφόρηση. Εγώ μεγάλωσα σε μια γενιά όπου ήταν πάρα πολύ έντονο το φαινόμενο και η εξάπλωση και ακουγόντουσαν πάρα πολλά. Η ενημέρωση του κόσμου ήταν μέσα από ένα πλαίσιο τρομοκρατίας αντί σωστής ενημέρωσης για πρόληψη και αντιμετώπιση. Ουσιαστικά μας προκαλούσαν να απομονώσουμε μια κοινωνική μονάδα για να αποφύγουμε εμείς την πιθανότητα που θα μπορούσαμε να συγχρονιζόμαστε με τέτοιους ανθρώπους και να μην το γνωρίζουμε καν. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος μύθος γύρω από το πώς κολλάει η ασθένεια, από το πώς μεταδίδεται και το ποια είναι η συνθήκη. Θέλω να πιστεύω ότι έκανα αρκετά καλή έρευνα στο κομμάτι αυτό. Μάλιστα, χθες στην παρουσίαση της Θεσσαλονίκης είχαμε τη χαρά να έχουμε και τη στήριξη της Θετικής Φωνής, που είναι ο Πανελλήνιος Σύλλογος Ανθρώπων για Οροθετικότητα και κατά του AIDS. Και το γεγονός ότι οι άνθρωποι αυτοί διαβάσανε το βιβλίο και το αγκαλιάσανε με τόση αγάπη και το στηρίξανε, για μένα ήταν ένας τεράστιος έπαινος. Και θέλω να πιστεύω ότι μέσα από το βιβλίο αυτό, πέραν από μια ωραία βαθιά συναισθηματική ιστορία, ότι μπορεί ο αναγνώστης να διδαχτεί και κάποια πράγματα, να πάρει πληροφορίες τις οποίες δεν τις γνωρίζει και τα site τα ενημερωτικά δεν τις αναφέρουν. Έχει γίνει έτσι μια αρκετά εμπεριστατωμένη έρευνα και θέλω να πιστεύω ότι δεν έγινε με τρόπο δασκαλίστικο, αλλά ότι υπάρχει με την ευαισθησία με την οποία θα έπρεπε να γίνει. Άλλο ένα θέμα το οποίο θίγεται είναι το θέμα της υιοθεσίας, άλλο ένα πράγμα που βαλτώνει πάρα πολύ στη χώρα μας, όχι μόνο για κάποια ζευγάρια τα οποία μπορεί
ο ένας από τους δύο και οι δύο να είναι οροθετικοί. Στην Ελλάδα δυστυχώς έχουμε αποδείξει ότι δεν αγαπάμε τα παιδιά. Το κράτος δεν αγαπάει τα παιδιά. Το δείχνει κάθε μέρα. Με την εκπαιδευτική μέριμνα, με την ιατρική, με τα πάντα. Όταν ένα υγιές ζευγάρι μπορεί να χρειαστεί 5 με 6 χρόνια για να καταφέρει να πάρει ένα παιδί στα χέρια του, γιατί θεωρείται ότι μια υπόθεση υιοθεσίας πρέπει να πάει στο δικαστήριο σαν μια κανονική υπόθεση, σαν μια αγωγή, σαν μια μήνυση, σαν οτιδήποτε, και παίρνει αναβολή στην αναβολή και μπορεί να καταλήξει να φτάσει να σου πούνε μετά πλέον είσαι 40 χρονών, είσαι μεγάλος για να υιοθετήσεις παιδί, δεν μπορείς. Και προτιμάμε να μένουν τα παιδιά στα αζήτητα και να τα βγάλουν 18 χρονών έξω στη ζωή χωρίς τα απαραίτητα εφόδια, χωρίς μόρφωση, χωρίς καμία κατάρτιση και να τους πούνε τώρα πέσει στη θάλασσα και κολύμπα. Δυστυχώς έχει να γίνει πάρα πολύ μεγάλη δουλειά. Εδώ πέρα θέλω να ευχαριστήσω και τα ιδρύματα του εξωτερικού, από τα οποία μου δώσανε τις σχετικές πληροφορίες, γιατί ήρθα σε επαφή με ιδρύματα στην Αμερική και στην Ευρώπη, όπου οι διαδικασίες είναι τελείως διαφορετικές στο θέμα της υιοθεσίας, όχι μόνο στα πλαίσια της οροθετικότητας και γενικότερα. Επίσης αναφέρονται έτσι αρκετά εκτενώς μέσα στο βιβλίο. Εγώ θέλω να σταθώ στο κομμάτι των επιλογών. Θεωρώ ότι οι άνθρωποι έχουμε το κακό συνήθειο να προσκολάμε στο παρελθόν και να σκεφτόμαστε πάρα πολύ το μέλλον μας. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να ξεχνάμε να ζούμε το σήμερα. Το παρόν μας είναι το σήμερα, είναι το τώρα, είναι η στιγμή. Εγώ προσωπικά είμαι ένας άνθρωπος που μου αρέσει να ζω τη στιγμή. Δεν μου αρέσει να σκέφτομαι το τι θα γίνει αύριο. Θεωρώ ότι θα το σκεφτώ όταν έρθει εκείνη η ώρα. Θεωρώ ότι έτσι θα πρέπει να ζούμε, γιατί έτσι θα απολαμβάνουμε πραγματικά την καθημερινότητά μας. Ότι πρέπει να αγαπάμε με την ψυχή μας και να αγαπάμε τον άλλον για αυτό που είναι και όχι για αυτό που θα θέλαμε να είναι. Σαφέστατα και η αγάπη μας κάνει να αλλάζουμε. Και η ουσία της αγάπης είναι να μας κάνει να αλλάζουμε προς το καλύτερο, αλλά όχι να αλλάζουμε χαρακτήρα ή ταυτότητα, να αλλάζουμε στον τρόπο στον οποίο αντιλαμβανόμαστε την αγάπη και τη βιώνουμε μαζί με τον άνθρωπό μας. Αυτό το οποίο επίσης με ρωτάνε συχνά είναι αν θεωρώ ότι έχω κοινά στοιχεία με την Ιόλη. Η αλήθεια είναι ότι αυτό δεν μπορώ να το απαντήσω. Αν εξαιρέσω ότι είμαι το ίδιο πεισματάρο με εκείνη σε κάποια θέματα, στα υπόλοιπα δεν μπορώ να το πω, γιατί όταν είμαστε έξω από το χώρο, πολλά τραγούδια λέμε που λέει και ο λαός μας. Θα ήταν πολύ εύκολο να πω ότι θα έπαιρνα και εγώ τις δικές της αποφάσεις. Δεν ξέρω αν θα το έκανα. Θέλω να πιστεύω ότι θα το έκανα αν βρισκόμουν στη θέση της. Όπως θέλω να σταθώ και στο θέμα της οικογένειας και των φίλων και του κοινωνικού περίγυρου, είναι κάτι το οποίο το θίγω πολύ μέσα σε όλα μου τα βιβλία. Για μένα οι δεσμοί της οικογένειας και των φίλων είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι άνθρωποι οι οποίοι παίζουν μεγάλο ρόλο στη δικιά μου την καθημερινότητα και θεωρώ σε κάθε άνθρωπο. Νομίζω ότι αυτές οι σχέσεις είναι που μας διαμορφώνουν και καθορίζουν και το ποιοι είμαστε τελικά. Και ότι ειδικά ως γονείς, γιατί εμένα ο δικός μου αγαπημένος ήρωας του βιβλίου είναι ο Βαλέριος, είναι ο μπαμπάς της Ιόλης. Εκεί είναι ο χαρακτήρας που έχω αδυναμία. Χωρίς να θέλω να θίξω το δικό μου τον μπαμπά, θα ήθελα πάρα πολύ να είχα ένα μπαμπά σαν τον Βαλέριο. Γιατί, όπως λέει και ο ίδιος χαρακτηριστικά, ότι μερικές φορές στηρίζει τον άλλον για να μπορέσει να φύγει και όχι να μείνει. Γιατί μπορεί με το να φύγει να κάνει τη δικιά του ζωή, να ανοίξει το δικό του δρόμο, να ζήσει έτσι όπως εκείνος θέλει. Ότι θα έπρεπε να στηρίζουμε τα παιδιά μας και να στηρίζουμε τα όνειρά τους και αυτά που θέλουν να κάνουν. Δεν κάνουμε παιδιά για να δημιουργήσουμε μικρογραφίες του εαυτού μας και να βγάλουμε τις δικές μας τις ανασφάλειες και τα κόμπλεξ μας και όλες τις επιθυμίες μας που δεν μπορέσαμε εμείς να φέρουμε εις πέρας. Το θέμα είναι να έχουμε παιδιά τα οποία θα είναι ευτυχισμένα και ολοκληρωμένα με τις επιλογές τους και εμείς να μπορούμε να είμαστε εκεί δίπλα τους και να τα στηρίζουμε. Θέλω να πιστεύω ότι προσωπικά ως μαμά αυτό κάνω μέχρι αυτή τη στιγμή και ότι αυτό θα συνεχίσω να κάνω. Βέβαια, ο Βασίλης μου έτσι και αλλιώς είναι από τα παιδιά εκείνα το οποίο δεν καταλαβαίνει. Οπότε και να ήθελα να του σφίξω τα χαλινάρια δεν γίνεται. Χαίρομαι γι' αυτό βέβαια γιατί έχει προσωπικότητα. Και το τελευταίο, ότι νομίζω ότι οι άνθρωποι, ενώ ερχόμαστε σε αυτόν τον κόσμο χωρίς φοβίες, καταφέρνουμε να μεγαλώνουμε μέσα στους φόβους και να ζούμε με αυτούς, να τους κάνουμε βίωμα. Και ότι αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το ξεπεράσουμε κάποια στιγμή. Θεωρώ ότι πρέπει να μπορούμε να ξεπερνάμε τους φόβους μας, να τους χαλιναγωγούμε και να ζούμε, να απολαμβάνουμε τη στιγμή. Και όπως λέει και η Όλη στο Στέφανο, σ' αγαπάω πάνω από τους φόβους μου. Νομίζω ότι
ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Εγώ από όλο το βιβλίο αυτή τη φράση της Ιώρης θα ήθελα να κρατήσω. Και θέλω να πιστεύω ότι όσοι το έχετε διαβάσει, όσοι θα το διαβάσετε, ότι θα καταφέρει να σας συγκινήσει, αλλά όχι μέσα από ένα μελοδραματικό πλαίσιο. Προσπάθησα να αποφύγω τις μελοκαταστάσεις και να το θέσω μέσα σε ρεαλιστικά πλαίσια, ακόμα και αν γίνονται σκληρά κάποιες φορές. Και στο τέλος, όταν θα το κλείσετε, να μην είναι ένα βιβλίο που θα το ξεχάσετε, αλλά να είναι ένα βιβλίο το οποίο θα μιλήσει στην καρδιά σας και θα είχε κάτι να σας διδάξει. Σας ευχαριστώ πολύ για μια ακόμα φορά που ήσασταν μαζί μας και ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα. Την παρουσίαση του βιβλίου της κυρίας Παπαδημακοπούλου με